Καλησπέρα, Εντίτα. Με λένε Βασίλη Βαβαΐτη. Καλησπέρα, Βασίλη. Με λένε Εντίτα Μπουσκόφσκα. Είμαι από την Ελλάδα. Μάρεκ, από πού είσαι? Είμαι από Πολωνία. Είμαι? Από την Πολωνία. Είμαι από την Πολωνία. Εντίτα, Ναι. η Μάγδα είναι Ισπανίδα. Όχι, η Μάγδα δεν είναι Ισπανίδα, είναι Πολωνέζα. Μάγδα, εσύ που μένεις? Μένω από την Βαρσοβία. Μένω Στην Βαρσοβία. Μένω στην Βαρσοβία. Είμαι δάσκαλος ελληνικών. Είμαι δάσκαλος ελληνικών. Εσύ, Αγκάτα? Είμαι δασκάλα ελληνικών. Εντίτα? Είμαι δασκάλα γερμανικών. Είμαι δασκάλα γερμανικών. Είμαι τεχνικός σε τηλεκομονική. Ναι. Εταιρεία. Εταιρεία σημαίνει company. Firm, company. Είμαι τεχνικός σε τηλεφωνική εταιρεία. Μάγδα? Είμαι φοιτήτρια. Φοιτήτρια. Μάρεκ, τι δουλειά κάνει ο Βασίλης? Ο Βασίλης είναι δάσκαλος ελληνικών. Δάσκαλος ελληνικών. Γεια σας. Γεια σας. Ποιος είναι? Είμαι η Καρολίνα. Απλά εγώ έχω ένα πρόβλημα με το που έχω αργήσει και όλα αυτά. Απλά έχω ένα θέμα με το υπολογιστή και με το πρόγραμμα και με το σύστημα και με όλα αυτά. Το μόνο πρόβλημα, Καρολίνα, Ναι. το μόνο πρόβλημα είναι αυτό. Μιλάς, βλέπω, πολύ καλά ελληνικά. Αυτό είναι πρόβλημα. Γιατί? Όχι, δεν άκουσες. Το μόνο πρόβλημά σου είναι με το σύστημα, με τον υπολογιστή. Α, ναι. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει, τώρα κατάλαβα. Γιατί τους έχεις Δεν ξέρω κομπλάρει τι όλους. βλέπετε. Γιατί ρε παιδιά? Όχι. Γιατί μιλάς πολύ καλύτερα. Ωραία, εντάξει, τότε μήπως μπορώ να βοηθήσω κι όλα, παιδιά. Βέβαια. Καρολίνα, τι δουλεύεις? Τι δουλειά κάνεις? Αυτή τη στιγμή κάθομαι σπίτι, δεν δουλεύω. Παλιά δούλευα ως σερβιτόρα. Αχα. Η Καρολίνα, Μάγδα, τι δουλειά κάνει η Καρολίνα? Δεν δουλεύει, Καρολίνα. Η Καρολίνα δεν δουλεύει. Μάγδα, Καρολίνα, είσαι μαζί μας? Ναι, μαζί σας είμαι. Μπράβο. Μίλησέ μας με απλά λόγια, σε παρακαλώ, για την Μάγδα. Εντάξει. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν άκουσα και πολύ για τη Μάγδα, απλά θα προσπαθήσω τώρα να κάνω μια προσπάθεια. Ωραία. Λοιπόν, την λένε Μάγδα. Την λένε Μάγδα. Είναι από την Πολωνία. Δεν είναι παντρεμένη. Πού μένει? Η Μάγδα... Πού μένει? Αυτό δεν θυμάμαι. Στην Πολωνία. Μάγδα, πού μένεις? Μένω από την... Ναι. Μένω από την Πολωνία. Μένει στην Πολωνία. Στην Πολωνία. Μένω στην Πολωνία. Μένει στην Πολωνία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για το μάθημα. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Σε όλους.
Γεια σου. Γεια Καλό σας, βράδυ. παιδιά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.